Καλημέρα λοιπόν, εξερευνητές, ερευνητές και λάτρεις του βινιλίου, της jazz και του καλού barbecue. Απόψε σας έχω μια πολύ ωραία έκπληξη. Θα ψήσουμε και θα καπνίσουμε μια ολόκληρη χοιρινή σπάλα με ξύλα βελανιδιάς για 6 με 7 ώρες και θα την κάνουμε pulled pork. Η συνέχεια σε λίγο. Είμαστε λοιπόν στην κουζίνα, στο τόπο που θα οργανώσουμε το έγκλημα και θα προετοιμάσουμε το έγκλημα. Το θύμα μας είναι αυτό εδώ το κομμάτι χοιρινής σπάλας, το οποίο είναι γύρω στα 3,5 με 4 κιλά. Είχε περισσότερο λίπος από πάνω, το οποίο το καθάρισα. Είναι στο δικό σας discretion άμα θέλετε να αφαιρέσετε λίπος και πόσο λίπος θα αφαιρέσετε. Αρκεί να αφήσετε λίπος, γιατί το λίπος θα δώσει υγρασία και γεύση στο τελικό αποτέλεσμα. Τι θα κάνουμε εμείς τώρα εδώ πέρα? Να σας εξηγήσω λίγο το κρέας. Το κρέας έχει το κόκαλο της ομοπλάτης, της πλάτης του χοιρινού, το οποίο καθώς θα ψηθεί θα δώσει πάρα πολύ όμορφη γεύση στο κρέας. Αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι να φτιάξουμε ένα μείγμα μπαχαρικών, να το σκεπάσουμε όλο το κρέας, όλη την επιφάνεια του κρέατος, γιατί αυτό στην ουσία όταν θα το βάλουμε να το μαγειρέψουμε, να το ψήσουμε, μαζί με τον καπνό από τα ξύλα βελανιδιάς θα δώσουν όλη τη γεύση μας, όλη τη γεύση στο καπνιστό κρέας που θέλουμε. Η συνταγή που θα ακολουθήσουμε λοιπόν για το μείγμα μπαχαρικών θα είναι γύρω στο μισό φλιτζάνι μαύρη ζάχαρη. Αυτό, όταν σας λέω μισό φλιτζάνι είναι γύρω στις 4 κουταλιές της σούπας. Λοιπόν, μισό φλιτζάνι μαύρη ζάχαρη, 1/4 του φλιτζανιού αλάτι, 1/4 του φλιτζανιού πιπέρι. Το πιπέρι με το αλάτι έχουν ισόποσες, είναι ισόποσα. Επίσης θα βάλουμε μισό φλιτζάνι πάπρικα και θα βάλουμε γύρω στη μία κουταλιά της σούπας σκόρδο και κρεμμύδι σε σκόνη, από μία κουταλιά το καθένα, και θα βάλουμε και λίγο τσίλι. Από εκεί και πέρα μπορείτε να προσθέσετε, να αφαιρέσετε, να κάνετε το δικό σας ραμπ. Η βάση κυρίως για τα ραμπ που έχω δει είναι το αλάτι, το πιπέρι. Τα δύο αυτά είναι κυρίως, και από εκεί και πέρα άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε πάπρικα για να δώσετε χρώμα, και από εκεί και πέρα μπορείτε να το σχεδιάσετε. Για να βάλουμε όμως τα μπαχαρικά μας, τα οποία θα τα βάλουμε όλα μαζί στο shaker, ώστε να μπορούμε ομοιόμορφα να τα ρίξουμε απάνω στο κρέας μας, για να κολλήσει καλά το μείγμα των μπαχαρικών απάνω στο κρέας, θα πρέπει να αλείψουμε το κρέας με μουστάρδα και Worcestershire sauce. Ο λόγος είναι, όπως είπα, γιατί βοηθάει πάρα πολύ στο μείγμα των μπαχαρικών να κολλήσει απάνω. Αφού το βάλουμε το μείγμα μπαχαρικών απάνω, θα το αφήσουμε για μισή ώρα, το οποίο τι θα κάνει? Θα απορροφηθεί από το κρέας και θα αποβάλει την υγρασία. Το κρέας μας λοιπόν, η ομοπλάτη, είναι έτοιμη. Όπως σας είπα πριν, αυτό που έκανα ήταν να βάλω μουστάρδα σε όλη την επιφάνεια του κρέατος. Έβαλα επίσης Worcestershire sauce. Έβαλα το μείγμα των μπαχαρικών και το έριξα απάνω στη σπάλα, ώστε να την καλύψει τελείως και από τις δύο πλευρές. Ελάτε λίγο κοντά μου. Πού θα ψήσουμε λοιπόν? Θα ψήσουμε σε ένα offset smoker, έτσι λέγεται. Στην ουσία είναι μια ψισταριά, η οποία εγώ την ονομάζω και τρένο.
ή αλλιώς τρένα του Pitmaster. Στην ουσία έχει δύο θαλάμους. Ο πρώτος θάλαμος είναι ο θάλαμος που θα βάλουμε τα κάρβουνα και τα ξύλα. Ο μικρός θάλαμος αυτός, εγώ αλλιώς τον ονομάζω και μηχανή, γιατί αυτό στην ουσία θα δίνει τη γεύση, τη φωτιά και τον καπνό, όπου ο καπνός θα διοχετεύεται στο κεντρικό θάλαμο. Το κεντρικό θάλαμος λέγεται και βαγόνι. Οπότε το κρέας μας, όπως θα βρίσκεται εδώ πέρα, θα αναπτύξει μια θερμοκρασία την επιθυμητή που θα σας πω σε λίγο, και μόλις το κρέας είναι εδώ θα λειτουργήσει στην ουσία σαν φούρνος. Δηλαδή τα ξύλα και τα κάρβουνα που έχουμε εδώ πέρα θα δίνουν θερμοκρασία και καπνό αρκετό, τόσο όσο ώστε να μπορεί να ψηθεί το κρέας μας. Αυτό που θα κάνουμε εμείς, θα πρέπει καθ' όλη τη διάρκεια του ψησίματος να ρυθμίζουμε τη ροή του αέρα, ώστε άμα θέλουμε να δυναμώνουμε τη φωτιά ή να την χαμηλώνουμε τη φωτιά, ανάλογα με τις ενδείξεις που θα παίρνουμε και από το θερμόμετρό μας. Αυτό είναι στην ουσία. Θα σας αφήσω για τώρα να ετοιμάσω το κρέας και θα τα πούμε σε λίγο. Να είμαστε λοιπόν πάλι. Η ατμομηχανή έχει πιάσει την κατάλληλη θερμοκρασία που θέλουμε. Είναι γύρω στους 135 βαθμούς Κελσίου ή αλλιώς 280-290 βαθμούς Φάρενχάιτ. Τα ξύλα μας μαζί με τα κάρβουνα δίνουν θερμοκρασία στο κεντρικό θάλαμο μαζί με το ξύλο και βλέπετε τον καπνό, και το ελάτε μαζί μου από εδώ. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε τη σφάλα μας πάνω στην πισταριά. Ελάτε μαζί μου. Κάτω από την ψισταριά έχω βάλει και ένα ταψί, στο οποίο θα τρέχουν τα ζουμιά, και επίσης θα κρατάει ενυδατωμένο το κρέας. Το σχέδιο λοιπόν. Το σχέδιο η σπάλα θα παραμείνει απάνω στην πισταριά για γύρω στις 7 ώρες. Συνήθως είναι μισό κιλό, ψήνεται σε περίπου μία ώρα αργού ψησίματος. Αν κρατήσουμε την θερμοκρασία σταθερή στους 120-130 βαθμούς Κελσίου ή 250 με 300 βαθμούς Φάρενχάιτ. Οπότε η συγκεκριμένη σπάλα είναι 3,5 κιλά. Για μισό κιλό χρειαζόμαστε μία ώρα ψησίματος. Οπότε γύρω στις 6,5 με 7 ώρες θα ψήνεται σε σταθερή θερμοκρασία. Για να ψηθεί σε σταθερή θερμοκρασία θα πρέπει να βάζουμε και να βγάζουμε ξύλα και να ρυθμίζουμε τα κλαπέτα. Επίσης, το ψήσιμο των 7 ώρων θα σπάσει σε δύο κομμάτια. Στις 3,5 ώρες το κρέας μας θα έχει καπνιστεί αρκετά, δηλαδή ό,τι καπνό και ό,τι γεύση έχει πάρει από τη βελανιδιά, από τα ξύλα βελανιδιάς, θα το πάρει στις πρώτες 3,5 με 4 ώρες. Από εκεί και έπειτα, στις 3,5 ώρες με 4 θα το τυλίξουμε το κρέας μας με αλουμινόχαρτο, και απλώς θα συνεχίσουμε για τις υπόλοιπες 2,5 με 3 ώρες να το ψήνουμε στη σταθερή θερμοκρασία και θα κρατήσει μέσα μαζί τα ζουμιά. Επίσης, για να μπορέσει το κρέας μας, η σπάλα μας να είναι ενυδατωμένη καθ' όλη αυτή τη διάρκεια των 7 ώρων στο ταξίδι που κάνουμε με την ατμομηχανή μας, ανά μία ώρα θα τις κάνουμε
αντιδροσίζουμε με ένα μείγμα το οποίο είναι μήλο, χυμός μήλου και ξύδι μήλου σε ισόπωσα, δηλαδή μπορείτε να βάλετε 200 και 200 γραμμάρια από το καθένα. Θα ρίξετε ανά μία ώρα, θα το σηκώνετε και θα ρίχνετε απάνω στο τέτοιο για να παραμένει υδατωμένο. Να δούμε λοιπόν που βρισκόμαστε. Το ξύλο μας είναι σε καλή κατάσταση. Η θερμοκρασία μας βρίσκεται σε πολύ καλά επίπεδα. Και ώρα να ενυδατώσουμε και να κάνουμε λίγο μπανάκι το κρέας μας και να τον υδατώσουμε με μιλόξιδο. Βρισκόμαστε στις 3 ώρες ψησίματος. Να είμαστε πάλι 5 ώρες ακριβώς στο ταξίδι του ψησίματος της χοιρινής σπάλας και για να δούμε πώς βρισκόμαστε. Λοιπόν, καθώς βρισκόμαστε στις 5 ώρες και από ό,τι δείχνει και εδώ πέρα είμαστε γύρω στους 151 βαθμούς Fahrenheit, εσωτερική θερμοκρασία του κρέατος. Τώρα θα το τυλίξουμε. Έχουμε εδώ πέρα αλουμινόχαρτο. Θα βάλουμε το κρέας μέσα, θα το τυλίξουμε και τις υπόλοιπες 3 ώρες απλώς θα το ψήνουμε. Εδώ λοιπόν βγάλαμε, όπως είπα και πριν, την ομοπλάτη από τη σχάρα και θα την τυλίξουμε με το αλουμινόχαρτο. Θα της ρίξουμε λίγο ακόμα υγρασία από πάνω. Θα τη σκεπάσουμε καλά να κλείσει. Και μετά θα τη βάλουμε πίσω στην ψισταριά για τις υπόλοιπες 3 ώρες. Η μπρισκέτα μας λοιπόν είναι και πάλι απάνω στην ψισταριά. Και από εδώ και μπρος το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι οι 160 βαθμοί Fahrenheit να φτάσουν τους 195, όπου θα είμαστε τότε έτοιμοι να βγάλουμε το κρέας από τη φωτιά. Και για να τα εξηγήσω και σε βαθμούς Κελσίου, οι 71 βαθμοί Κελσίου που έχει εσωτερική θερμοκρασία η σπάλα αυτή τη στιγμή, μόλις φτάσει στους 91 βαθμούς Κελσίου, τότε είμαστε έτοιμοι να τη βγάλουμε από τη ψισταριά. Τη στιγμή που όλοι περιμέναμε, 8 ώρες αργότερα, το κρέας μας είναι έτοιμο. Έχει πιάσει τους 196 βαθμούς Fahrenheit. Με άλλα λόγια, η θερμοκρασία, η εσωτερική της χοιρινής σπάλας έχει πιάσει τους 91 βαθμούς Κελσίου, που σημαίνει ότι είναι έτοιμη για να βγει από τη ψισταριά. 8 ώρες αργότερα, 91 βαθμοί Κελσίου. Λοιπόν, το κρέας είναι έτοιμο. Πούτσα! 8 ώρες αργότερα. Πούτσα! Υπέροχα πράγματα. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το βγάλουμε από τη φωτιά, να το βάλουμε σε ένα ταψί, να βάλουμε από πάνω τα ζουμιά του
να το κλείσουμε πάλι με αλουμινόχαρτο και να το αφήσουμε να ξεκουραστεί για μισή ώρα. Το κρέας μας μετά θα είναι έτοιμο. Λοιπόν, το pulled pork μας είναι έτοιμο, όπως βλέπετε και εδώ. Το μόνο που μου μένει είναι να το σφάξουμε. Είμαστε έτοιμοι. Αυτό που πιστεύω που μπορώ να κάνω είναι να βγάλω το κόκαλο. Κοιτάξτε να δείτε πόσο εύκολα φεύγει. Off the bone που λένε. Αυτό είναι το κόκαλο της ομοπλάτης, το οποίο έχει τα καλύτερα κομμάτια. Αβουαλά. Τώρα τα υπόλοιπα να σας δώσω λίγο για να καταλάβετε το τι σημαίνει καπνιστό. Αυτά τα κόκκινα εδώ και τα ροζ, αυτά εδώ, είναι καπνός που έχει εισχωρήσει από το κάπνισμα του κρέατος από το ξύλο της βελανιδιάς. Αυτά τα κομμάτια τα ροζ που βλέπετε είναι όλα καπνός που έχει εισχωρήσει μέσα στο κρέας. Εδώ λοιπόν έχουμε το pulled pork. Όπως σας ξαναείπα, τα κομμάτια είναι φανταστικά. Τα ροζ κομμάτια είναι τα κομμάτια που έχει εισχωρήσει μέσα ο καπνός. Και τα υπόλοιπα είναι τα ξεροψημένα κομμάτια, τα μαλακά είναι πάρα πολύ μαλακό. Αυτά. Γεια σας παιδιά, λοιπόν, όλοι είναι ευχαριστημένοι, τρώμε στην ώρα μας, δεν υπάρχουν παράπονα, χωρίς παράπονα, και είναι όλα έτοιμα. Έχω φτιάξει μία... Τα συγχαρητήριά μου στο σεφ. Φοβερό. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ παιδιά, ευχαριστώ που τα απολαμβάνετε. Έφτιαξα μία Jack Daniel sauce, η οποία είναι γλυκιά. Οπότε, we are complete. We got the sweet, we got the meat, we got the heat. Pit Master Χρόνης is out.